touch me, baby, you sexy thing. I love the way you touch me, darling, you sexy thing. Oh, you sexy, you sexy thing. Είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένος. Όχι με εσάς κυρίες και κύριοι. Εσάς συμπαθώ, να είστε καλά, καθίστε στο καναπέ, περάσουμε καλά. Με τους ανθρώπους που είναι πίσω από τις κάμερες. Διότι σου λένε, βγες να κάνεις on, να πεις τι θέμα εκπομπής έχουμε. Τι να πω ρε από τότε, αφού 3-4 μέρες τώρα κάθε μέρα, άιντε πέφτουν τα τρέιλερ, θα ασχοληθούμε με την αστυνομία, θα ασχοληθούμε με την αστυνομία. Τι να βγω εγώ, θα σας πω ότι θα ασχοληθούμε με την αστυνομία. Ορίστε βγαίνω. Θα ασχοληθούμε με την αστυνομία και την πυροσβεστική. Καθίστε να γελάσουμε. Και κουνηθεί κανείς από τη θέση του. Τσεκ έκανα. Όλοι εκεί είστε. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, θα σας παρακαλούσα πάρα πολύ αυτό, μην το δοκιμάσετε, το κάνετε μόνοι σας. Εγώ είμαι εκπαιδευμένος και όχι μόνο εκπαιδευμένος, σας το λέω, έχω μια ταραχή, έχω και μια γνωριμία σχετική. Θα σας πάω να γνωρίσετε έναν πρωταγωνιστή. Με ησυχία, προσοχή. Έχουμε μαζί μας τη φωνική Ζαρντινιέρα. Τη Ζαρντινιέρα που εξαπέλυσε επίθεση, που είναι από την ελληνική αστυνομία και κάνει αυτή τη δουλειά. Και θέλω να της κάνω 5-10 ερωτήσεις. Εντάξει. Μην κάνει τσαμπουκάτι στην κάμερα, είναι δική μας. Και δεν μου λες τι ακριβώς μαγκές σου κάνει εκείνος και το κοπάνισες. Όπως βλέπετε κυρίες και κύριοι, υπάρχει δημιουργία. Είναι δημιουργία Ζαρντινιερών, επιθετικών. Και θα σας παρακαλώ, όποτε περνάω από αυτό το σημείο, εσείς άγνωστοι που είστε τουρίστες σε αυτή την πόλη, να προσέχετε πάρα πολύ. Αυτές είναι οι Ζαρντινιέρες, κυρίες και κύριοι. Γεια σου, Γιαγιά, είμαι ο Σάββας. Θέλω να μου πεις τι γνώμη έχεις για αυτούς που καίνε το κέντρο της πόλης. Αυτούς που καίνε το κέντρο της πόλης είναι τα καλύτερα παιδιά. Μπράβο και να συνεχίσουν. Να καίνε το κέντρο της πόλης. Τι με νοιάζει εμένα, εγώ ανατολικά μένω. Γιαγιά, είμαι ο Δημήτρης. Έχω μια απορία. Γιατί οι αστυνομικοί που πάνε στο γήπεδο δεν πληρώνουν εισιτήριο? Δηλαδή τι άλλο θα τους κάνουμε τους άνθρωπους, δηλαδή η Μάρτον Παναγιά μου. Τους παίρνεις Κυριακάτικα από το σπίτι, τους πηγαίνεις σε ένα γήπεδο, τους βάζεις μέσα. Δέρνουν τον κόσμο, διαφυλάττουν την τάξη. Δηλαδή τι άλλο θέλετε να αναπληρώνουν και από πάνω? Να τους δώσουμε και από ένα τέτοιο να αναβάψουν το γήπεδο γύρω-γύρω. Δηλαδή η Μάρτον πια. Τρέχατε με υπερβολική ταχύτητα. Θα σας δώσω κλίση. Το δίπλωμά σας παρακαλώ. Δεν το έχω το δίπλωμα. Μου το πήρανε στο προηγούμενο μπλόκο γιατί οδηγούσα μεθυσμένος. Μεθυσμένος. Την άδεια γρήγορα. Γρήγορα. Δεν μπορώ να ανοίξω το ντουλαπάκι γιατί έχω μέσα τόπλο. Όπλο. Τι όπλο? Το όπλο με το οποίο σκότωσα την ιδιοκτήτρια του αυτοκινήτου. Τι κάνατε? Και πού είναι το πτώμα? Πίσω, στο πορτ μπαγάζ το έχω. Περιμένετε. Περιμένετε εδώ. Έχεις δίπλωμα? Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Ορίστε. Άδεια αυτοκινήτου? Ναι. Ορίστε. Μπορείς να ανοίξεις προσεκτικά το ντουλαπάκι? Ήσυχα, ήσυχα. Αργά, αργά. Πήγαινε ρε πίσω και δέστε, έχει το πορτ μπαγάζ. Δεν έχει τίποτα κύριε Δίκητα. Είναι άδειο. Με συγχωρείτε κύριε, αλλά το όργανο μου είπε ότι δεν έχετε δίπλωμα και άδεια, ότι έχετε ένα περίστροφο στο ντουλαπάκι και ότι υπάρχει ένα πτώμα στο πορτ μπαγάζ. Μήπως σας είπε ο κύριος αστυνομικός ότι έτρεχα και με υπερβολική ταχύτητα? Καλημέρα σας. Συγχωρείτε. Καλημέρα σας. Πίδα! Πίδα, μη φοβάσαι! Ο επόμενος!
Φίδα! Τρελός είμαι ρε να πηδήξω! Μη φωνάζε ρε παιδάκι μου! Δεν θα κάνουμε λάθος κάθε φορά! Φίδα! The Mac Daddy make ya. A Daddy Mac will make ya. Chris Cross will make ya. Don't try to compare us to another bad little fad. I'm the Mac and I'm bad. Doing something that you never had. I make you bump, bump, wiggle and shake your rump. 'Cause I be kicking your Special request to all the uptown man. A special request to all downtown man. You live at Georgia or down in Washington. If you live at California or over Σου αρέσουν οι άντρες και οι γυναίκες με τις στολές? Βεβαίως. Πυροσβέστες ή αστυνομικοί? Ποιο είναι Αστυνομικοί με εξτάρουν πιο πολύ έτσι. Γιατί ρε πουλάκι μου? Στολή, έτσι τα γκλόπ αυτά, χειροπέδες. Πολύ γουστάρω, φτιάχνομαι πάρα πολύ. Δεν μου λες, έχεις δεχτεί ποτέ αστυνομική βία? Δυστυχώς δεν έτυχε. Ούτε μια ροπαλιά, ούτε ένα δακρυγόνα. Τίποτα, ποτέ, αλλά γουστάρω πάρα πολύ έτσι. Έχεις πάει ποτέ σε αστυνομία να πάρεις καινούργια ταυτότητα, διαβατήριο? Ναι, πήγα για την ταυτότητα. Πόσες εβδομάδες περίμενες? 3 με 3,5 μήνες περίμενα. Εντάξει, καλά είναι. Κάνανε Έλληνα αστυνομικό γνωρίζεις? Τον Πολύδωρο. Τον Πολύδωρο. Ναι. Πολύδωρας, είναι πολύ ωραίο. Ναι, είναι πολύ και το όνομά του, δηλαδή ότι το λες γεμίζει το στόμα σου. Ναι. Πολύδωρας έτσι. Είναι έτσι, μπουκωτικό το όνομα του, είναι μπουκωτικό. Η στολή είναι εξουσία. Είναι εξουσία. Είναι εξουσία. Να και εγώ που φοράω αυτή τη στολή νιώθω σαν να έχω την εξουσία πάνω μου. Γιατί? Η στολή είναι στολή, πώς θα το κάνουμε τώρα? Στο κελί 33 πήγα στο Κορίδαλο, είχα ματιά 13, μαγορμής χωρίς μυαλό, μαγορμή χωρίς μυαλό. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έχετε πιει κύριε? Γιατί σε εσάς παραγγέλνουμε. Ποιο είναι πια σεξουαλική στολή, του αστυνομικού ή του πυροσβέστη? Πιστεύω το πυροσβέστη. Πυροσβέστη, Εσύ τι θα ήθελες, αστυνομικός ή πυροσβέστης? Εγώ τώρα τι θα ήθελα, καλό παιδί να είναι. Γιατί είναι πιο σεξουαλική στολή? Γιατί ο πυροσβέστης μπουκάρει μέσα, ξέρω εγώ, και στις φωτιές, μπουκάρει και στους σεισμούς, μπουκάρει και αυτά και στις πλημμύρες και ξέρω εγώ. Αστυνομικός, ξέρω εγώ, είναι λίγο πιο ήπιον τόνο, ξέρω εγώ. Εσύ τι στολή φοράς, τι είσαι? Άλλοι με περνάνε για πλοίαρχο, άλλοι με πετάνε για πλωτάρχη, άλλοι με περνάνε για πιλότο. Άμα βγω στο κέντρο για καμιά δουλειά, άλλος νομίζει είμαι, ξέρω εγώ, της δημοτικής, ξέρω εγώ, μπορώ να το παρκάρω εδώ, αφήστε το, ξέρω εγώ, μη στεναχωριέστε. Εντάξει, λίγο απ' όλα, ρε, έτσι, τζερζελές να γίνεται. Και κατά τα άλλα είμαι στο ξενοδοχείο, εντάξει. Αυτός μας παίρνει. Ναι, μας παίρνει. Και δεν μου λες, τι άποψη έχεις για αυτούς τους μυστικούς αστυνομικούς που κάνανε χώρο, σε πείραξε? Και οι φοιτητές κάνουν χορούς και οι αστυνομικοί κάνουν χορούς, όλοι κάνουν χορούς. Να το διοργανώσουμε και εμείς κανένα χώρο. Νύχτα 12 το βράδυ, όλοι έτσι με καμπαρτίδες φυλές και χορεύουν. Μυστικός χορός. Πολύ ωραίο. Μια σκηνή πάρα πολύ.